φίλοι του Nether. Dead, όποιος σας αρέσει. Αν είναι και survival είναι πιο εύκολο. Θέλει πιο λίγο. Ωραία, μπαίνουμε. Αν δεν γράφει στο κανάλι, αν θέλετε να συνεχίσετε το βίντεο Minecraft, έχουμε πολλά πράγματα. Αλλά είναι πιο δυνατά. Πάμε να δούμε και τι έχει κάτω. Έχω μια απορία. Η αλήθεια δεν έχω πάει ποτέ.